Μπούρδα! Μάζεψε αβέρτατα στην πράγκαλα και καήκαμε. Γιατί ρε τσικρικόνη. Μα τι τρέχει ρε τσικρικόνη. Χρειάστης εξυπνάδες εσύ ρε τσικρικόνη και ο άλλος ο Μπούρδας. Και πείτε μου τώρα αμέσως που έχετε κρυμμένους τα χασίσια και τους λουλάδες. Ακούτε? Να σου Μάρκο με τις παινίες. Και στρίβε που σου λέω με το καλό κύριε μόλισμα. Με τράβα μέσα με βγάλει το πιστόλι. Έλα,